Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα καινούριο βίντεο. HD Demon εδώ πέρα και σήμερα θα παίξουμε Stumble Guys. Ελπίζω να είστε όλοι πάρα πολύ καλά. Εδώ πέρα όπως βλέπετε στο Stumble Pass τελικά το πήρα. Και δεν πήρα μόνο αυτό. Πήρα και μια προσφορά με 25 ευρώ που είχε την Diamond Banana, 3.000 gems και την κλωτσιά. Νάτε παιδιά εδώ πέρα, για να λέτε ότι είναι fake. Εδώ πέρα. Και παιδιά, τώρα έχω γίνει πάρα πολύ καλός player. Και σήμερα θα παίξουμε το Only Up. Να δούμε πόσο πολύ ψηλά θα φτάσουμε. Και ξεκινάμε. Όπως βλέπετε έχουμε φτάσει 112 subscribers. Πρέπει 4 Ιανουαρίου που έχω και γενέθλια να έχουμε φτάσει στους 200 subscribers. Οπότε σπάστε το κουμπί του subscribe για να μην χάνετε κανένα βίντεο και για να περνάμε τέλεια. Α, και μην ξεχνάτε και το καμπανάκι. Ωραία, πάμε. Και μετά άμα προλάβουμε θα παίξουμε και κανονικό, μπορεί να παίξουμε maps, θα δούμε. Πρόσεξε. Είναι και checkpoint. Προσέχουμε εδώ πέρα παιδιά. Θα με έριχνε ο άλλος. Παιδιά, για πότε έχετε δει στα free spins έχει βγει μπουνιά. Θέλω να την τύχω τόσο πολύ. Δεν φαντάζεστε πόσο πολύ θέλω να την τύχω. Θέλω τόσο πολύ. Όποιος έχει την μπουνιά ή την μπουνιά την άλλη με τη φωτιά να γράψει κάτω στα σχόλια. Και άμα έτυχε κάποιος την μπουνιά από το free spin και Leon the OG, άμα το βλέπεις αυτό το βίντεο, ξέρω πως εσύ έχεις τύχει την μπουνιά, έχεις και την κανονική και με τη φωτιά και που την έτυχες και duplicate. Παιδιά, ο Leon the OG έτυχε από free spin με το πρώτο του free spin από αυτό την μπουνιά duplicate και πήρε 300 tokens. Όπως πέσαμε παιδιά. Δεν πειράζει. Τώρα την εδώ δεν προσέχουμε. Ωραία. Και παιδιά, σε λίγο καιρό, μόλις φτάσει ο Leon the OG τους 100 subscribers, θα κάνουμε ένα βίντεο μαζί για τους 100 subscribers που θα παίξουμε Stumble Guys, θα παίξουμε event, θα παίξουμε bloggers, να φτάσουμε πολλά wave, θα παίξουμε έτσι και ένα Vienna. Καλά, σίγουρα θα με ξεσκίσει. Είναι πάρα πολύ καλός. Ωραία. Εδώ πέρα. Άντε καλό μου. Ανέβω, έλα. Έλα Φέδων. Ωραίος σου Φέδων. Μπράβο. Εδώ Φέδων. Μπράβο Φέδων. Σταμάτα. Όπα Φέδων. Ωραία. Εδώ πέρα στις βόμβες πρέπει να προσέχουμε. Έτσι και τις έπεισε. Παιδιά, έχω το χειρότερο χρόνο που θα μπορούσα να έχω. Το προσέχουμε, όχι. Πατάμε. Ωραία. Πατάμε λίγο. Να παίξουμε. Ωραία παιδιά, τώρα θα παίξουμε κανονικό. Λοιπόν παιδιά, όπως βλέπετε εδώ πέρα έχω 14 κορώνες. Έχω πάρα πολύ λίγες, ξέρετε, αλλά επειδή δεν παίζω πολύ κανονικό, επειδή παίζουμε πολύ custom με τους φίλους μου, θα παίξω τώρα μαζί σας. Θα βάλουμε την Diamond Banana. Ωραία, και πατάμε play. Ωραία παιδιά, μας έτυχε αυτή εδώ πέρα η πίστα όπως βλέπετε. Πάμε. Όπα Φέδων. Κακός ο Φέδων. Ωραία, και έτσι περνάμε τα μποτάκια. Ωραία, όπα, αυτό δεν ξέρω πως το έκανα παιδιά, μην τώρα πείτε κάτω στα σχόλια πως το έκανα. Δεν ξέρω, μαγικά το Stumble Guys. Όπως βλέπετε έχω και τον κεραυνό. Είναι έτσι ένα κοτσίδι για το στυλ. Όχι.
Όχι, λάθος. Εδώ τώρα. Όχι, λάθος. Εδώ και εδώ. Ω! Παιδιά μας δεν έκανε την μπάλα πολύ άπλαστα. Ωραία και βγήκαμε πρώτοι. Ωραία παιδιά, πέρασαν επιτέλους αυτά τα μποτάκια. Έκανα μια παύση στο βίντεο για να περάσουν, για να μην σας καθυστερώ. Ωραία. Η επόμενη πίστα, είναι με τα nerf. Τέλειο. Θα κάνω και κλωτσίδια. Α, όχι δεν έχει, ξέχασα. Πα. Αυτός είναι καλός. Τρέχω. Ένας είναι low. Θα το σκοτώσω να πάρω εκδίκηση. Όχι, μην πεθάνω. Έχασα παιδιά, δεν πειράζει. Λοιπόν. Τώρα, άμα βάλουμε το... Συγγνώμη, λάθος. Άμα βάλουμε τώρα το Death θα κερδίσουμε. Τώρα παιδιά, όποιος βρει το διαφορετικό από αυτά εδώ τα skin που σας δείχνω, που δεν νομίζετε ότι δεν το έχω και το έτυχα σε ένα spin, δεν λέω, όποιος το βρει παιδιά θα μου στείλει στα σχόλια πώς το λένε στο Stumble Guys, να τον κάνω φίλο και να παίξουμε ένα Βιένα. Παιδιά, εσείς που βλέπετε αυτό το βίντεο που σας ξέρω, εσείς δεν θα είστε, επειδή το έχετε δει αυτό το skin, όπως Leon the OG, Jim Pro Master και Hacker Bill 14 και κάποιοι άλλοι, θα το βρουν τα παιδιά. Λοιπόν παιδιά, όποιος το βρει πρώτος, θα βλέπω εγώ τα σχόλια, θα καθίσω εκεί να τα βλέπω. Και όποιος το βρει, το βρει. Λοιπόν, πρώτα, σας βοηθάω, είναι από αυτό εδώ το spin. Σας βοηθάω. Όποιος το βρει το skin, γράφει κάτω στα σχόλια. Και πάμε να παίξουμε. Τρώω και nacho chips ταυτόχρονα παιδιά. Τι να κάνουμε. Και παιδιά, άμα θέλετε να βλέπετε και άλλα βιντεάκια στα Stumble Guys, να μου γράψετε κάτω στα σχόλια. Και τι άλλο παιχνίδι θα θέλετε να παίξω. Σας περιμένω. Παιδιά, και κάτι άλλο. Κάντε και ένα subscribe να υπάρχει και στα άλλα κανάλια όπως Leon the OG, Jim Pro Master, Hacker Bill 14, Bill Gamer 19. Αυτό το γάμισμα που ακούσατε παιδιά είναι ο σκύλος μου. Τον λένε Ράμπο. Και είναι πάρα πολύ καλό σκύλι. Είναι μαλτεζάκι. Μπορεί να το έχω πει και νομίζω, δεν είμαι 100% σίγουρος, να το έχω πει και σε ένα άλλο βίντεο. Είναι τόσο γλυκούλης. Τον αγαπάω πάρα πολύ. Γράψτε μου κάτω στο σχόλιο, προτιμάτε γάτα ή σκύλο. Εγώ φυσικά σκύλο, επειδή οι γάτες σκίζουν καναπέδες, κουρτίνες, είναι πονηρές. Κάνε μια κλωτσιά και μπούμ, πέρασαν. Ωραία παιδιά, πέρασαν τα μποτάκια, γιατί πάλι καθυστέρησα λίγο. Παιδιά, το βλέπετε αυτό εδώ στην άκρη δεξιά, πάνω δεξιά. Αυτός από ό,τι είδα, που είχα κάνει πάνω στο βίντεο, είχε αγκαλιά, την καρδούλα. Οπότε να προσέχουμε λίγο. Αλλά άμα θέλουμε μπορούμε να κάνουμε και κανένα κεραυνό, να το στείλουμε πολύ μακριά. Τώρα που είναι, νάτος, μισό λεπτό. Όχι, για λίγο. Να, την είδατε την αγκαλιά. Να, την είδατε. Όσοι την είδατε να γράψουν στα σχόλια. Παραλίγο παιδιά. Ναι, κέρδισε. Αλλά αυτός δεν έχασε. Παιδιά. Άμα τύχει μπλόγκδας παιδιά, η Laser θα του κάνω κλωτσίδια. Δεν θα τον αφήσω. Για να χάσει. Αλλά πρέπει να προσέχω μην μου κάνει αγκαλιά. Παιδιά. Έχω ένα κολπάκι. Και είναι μπροστά μου. Μπορώ να τον εκμεταλλευτώ με μια κλωτσιά. Χα! Φάτο! Δεν θα μου κάνεις εμένα αγκαλιά.
Για έλα εδώ μικρούλη μου. Παιδιά, κοιτάξτε τι κομπλεξικός που είναι. Χαχα, έχασε κι αυτός. Κάρμα. Χαχα. Ωραία. Κατεβαίνουμε. Μη χάσω σας παρακαλώ. Παναγιά μου καρχαρίες. Παναγιά μου καρχαρίες. Κέρδισα! Κορώνα! Κορώνα! Κορώνα, παιδιά! Κορώνα! Ναι ρε φίλε! Ναι ρε φίλε, 15 κορώνες! Ναι ρε φίλε, κορώνα! Παιδιά, πήρα με κορώνα. Τελεία! Να δείτε εδώ παιδιά, εδώ μια κορώνα. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε και μια δεύτερη φορά, κάντε ένα subscribe και ένα καμπανάκι και ένα like και στα κανάλια που σας είπα πριν και τα λέμε σε ένα ακόμα βίντεο. Γεια σας!